Ναι, ναι, ναι. Χώνομαι μια πνοή για τα αδέρφια μου που θα είναι πάντα στην πρώτη γραμμή. Βρίσκω ένα beat, γράφω στίχους και τους λέω αυτό κάνω από παιδί. Κολλάω ρήμα μπήκε σε η μάνα μου να χώνω ρήμες στην κουζίνα. Από μπέμπι στην πλατεία με τα ακουστικά μου τέρμα κοίταγα μόνο ευθεία. Μου είπε ο μπαμπάς Μίτσο κάνε κάτι γέμου δυσκολή κοινωνία. Τον κοίταξα και του δείξα τον μπλοκ γέμισα με χάος και υπεροψία. Με κοίταξε και γέλασε μα η καρδιά του μέσα έγραφε επιτυχία. Περήφανος πλέον που ο γιος του έκανε το χόμπι του ρε μια ιστορία. Από μικρό στη φάση έγραφα καλά κουπλέ και στη θερανία με στην τάξη. Απόσπορος εντάξει ρώταγαν τι θες να γίνεις ράπερ έλεγα εντάξει. Δεν ξέχναγα τι λέω πάντα ράγασα και στείλω στη τσέπη επιπλέον. Και γυμνάσιο ή αρχείο με έπιασε με μια ρήμα που την έβριζε το δικαί μου. Ο πιο μικρός φάση δεν μιλάω για ραπάδες για ανθρώπους τέτοιας πλάσης. Αλήθινος εντάξει για τις κόρας στην ευτυχία βρήκα διαστάση. Περήφανος εντάξει που στα 20 μακράν θα έχω χτίσει ένα παλάτι. Και πλέον δεν υπάρχει λόγος για να πω σε μένα Μίτσο κάλμα ρε εντάξει. Ζω και υπερβάλλω, βγάζω στα παπούτσια τα κρεμάω, δεν δίνω σε άλλο. Ζω για να ραπάρω πρώτο δίσκο, επισήμως έχω όνειρο να βγάλω. Πέτω για να τα πάρω σαν γεράκι μέσα στο βουνό το τρόπο θα πάρω. Και το δέρμα μου θα γράρω μέχρι το όνομα μου στάμπα μες στο Spotify να κάνω ρε.